Πού είσαι πραθερίο? Καλά είσαι μωρέ. Πού είσαι ρε αρχηγέ? Εδώ μωρέ πήγε. Καλά είσαι. Τώρα ρε μωρέ, πήγαμε και ρίξαμε δίκτυα εδώ στο κανάλι. Σου βάζαμε μια γαΐτα πριν και κάναμε σάουρο και άσπαρα πασταύρους. Και να πάρουμε κάποια καρπουδάκι μωρέ, να δραστούμε λιγάκι, έχουμε πηγάνει, δρόσαμε εδώ. Στο τέλος, Τι στο τέλος? Πού πάει στο Μπουφανιό? Ρε πατή, για καρπουδάκια θα πάρουμε αυτά. Να πάνε τα πηδάκια μωρέ, να πάνε τα πηδάκια. Φρούγια πηδάκια είναι μωρέ και αυτά, εντάξει. Θα ρωτήσουμε λίγο να φτιάξουμε καρπουζάδα. Φτιάξουμε καρπουζάδα, λίγο να πιούμε. Φρούγια, θέλει... Με κουρεδάς τώρα. Και τα εγγόνια τα έχω μωρέ, κάποια εγγόνια έχω. Πόσα? Έλα τώρα, δεν ξέρεις πόσα εγγόνια έχω. Ρε πατή, πάρουμε το ένα. Το ένα να Τι θα φάνε, καρπούς με εγγόνια. Έλα μωρέ μαλάκα δώσ' τώρα γιατί μαλάκης τώρα. Έλα μωρέ μαλάκα να φάμε τώρα, θα το πάρω μαλάκα να παίξεις πλάς τώρα. Θα πάρουμε την πιπονάκι πάνε. Την πιπόνι να παίξουμε bowling και εδώ. Ράγκμπι. Φίλε, τα έχω για τα εγγόνια. Τι διάλες μου. Σκάς μου θα πάνε αυτά τα εγγόνια. Εδώ με χακιάω, τον κουρούλια πάρουμε. Πάρ' το πιπόνι, τι να σου πω. Μόνο το πιπόνι. Ρε παιδιά, τι να βγάλω το σάκο. Βάτω, μπήξω, άντε. Μπήξω με το. Θα πάω στα κλαρίγια για πέρα εγώ. Ναι, άντε. Πού πας, θα φάνε τα παιδιά μας και εμείς θα φάμε τα αρχίδια μας. Πέρας, να είσαι καλά μωρέ, να είσαι καλά η Παναγία. Πέρας. Σε καλή μεριά να είναι. Άντε. Άιστη, πάμε. Πάμε. Δεν μας κατάλαβε. Μας κατάλαβε. Déjame que pego paso con Γαμώ το μουλιές μάνας, έλα εδώ ρε πουστή. Πήγε να μου γαμώ την Παναγία. Γαμώ το, με γαμώ το πάνω, γαμώ την Παναγία. Γαμώ το Χριστό σας, γαμώ το πάνω. Αρχίζια, γαμώ το Χριστό σας. Με γαμίσω το μουλιές μάνας, με ξυπουλιασμένη. Γαμώ το σταυρό. Πήγε πάει. Για πάνω σε το μνήμα της μάνας σας! Έρχεται. Γαμώ το Χριστός! Έλα εδώ ρε πούστη. Έλα εδώ ρε πίξε μου, έλα εδώ γαμώ την Παναγία. Ας τα δώσουμε πίσω, φεύγα. Ας τα δώσω πίσω, λέω. Άσυ μας, μη μας φράγεις, διάολοι. Μη μας πράξεις. Πιάζει με. Γαμώ το. Θα πέσω. Θα σας πω εγώ. Θα πάμε τα παΐδια μας. Θα πάμε τα παΐδια μας. Μη κόψεις το κλαρί, διάολοι. Άστος. Καρπούζα, δεν γάμω το μουνί απ' τη μάνα σας, Πάτε το γάμο την Παναγία, θα σας πάτε το.